Κοίτα μάνα εδώ να δεις το παιδιά σου ρε! Εγώ θα κάνω έτσι. Εγώ. Κάνε. Ο μαλάκας θα μας αυτό για ένα κόκκινο. Κι άλλο κόκκινο εδώ πάνω στο γραδί. Παντού έχει κόκκινα. Κανονικότητα. Πάμε γκολ! Όλα από εκεί είναι κυρίες και κύριοι. Άντε ακάρα! Αυτά είναι. Τι στο πούτσο γίνεται. Κυρίες και κύριοι, είμαστε Survivor man ρε! Φτάνουμε παιδιά, φτάνουμε. Άιντε πιο θέλω, δεν ακούω τίποτα. Άιντε! Ο Ανέστης κολοδάχτυλο. Αυτά είναι. Άλλη μία! Άιντε άλλη μία! Του σπατιού την τρομερή ξεγνωρίζω από την όψη. Άιντε! Των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανδραμένοι χέρα χέρα ελευθεριά και σαν πρώτα ανδραμένοι χέρα χέρα ελευθεριά. Χέρα χέρα ελευθεριά. Άντε ρε, άντε. Άιντε εδώ μαναλιός ο μπήχτης. Ωραία φίλε. Ναι. Βγάλε και εδώ πέρα. Βγάλε εδώ πέρα. Κλάνουμε μένες. Καλά, τώρα θα σας πούμε την αλήθεια, ήρθαμε εδώ με Αλεξίπτωτα να κάνουμε παραπέντε. Έβγαλες φωτογραφίες. Πολλές. Μην τα χάσεις, έχω γραμμίσει και σένα. Άιντε κι άλλες φωτογραφίες, τα λέμε. Πάμε τώρα, πάμε. Όταν πλέον θα είναι πραγματικά έτοιμα, θα καταλήξουν σε αυτό. Είναι ένα απλό βελανίδι. Υπάρχουν πάρα πολλά βελανίδια εδώ πέρα. Συγγνώμη. Τα βελανίδια εδώ είναι... εντάξει. Είναι η τροφή. Βελανίδια. Μπορεί και ο άνθρωπος να τα φάει. Όχι ο μάγος. Είναι στιφά. Μόνο σε τελευταία ανάγκη προσπαθείτε να φάσετε κάποιο. Δεν είναι ό,τι πιο νόστιμο και καλύτερο έτσι. Πρέπει να... δεν ξέρω ακριβώς φράζουν αυτά, τι κάνουν. Αποξηραίνονται, δεν νομίζω να αποξηραίνονται.